των τοπικών κοινοτήτων, δημοτικοί σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, με χαρά και συγκίνηση σας καλωσορίζουμε στα εγγένεια του Μουσείου Σχολικής Ζωής Θήσβης. Απόψε, το Τριτάξιον Διδακτήριον Θήσβης, θεμελιωμένο εν έτη 1950, σημειώνοντας 43 χρόνια απρόσκοπτης λειτουργίας και έπειτα από 18 χρόνια που έμεινε κλειστό, ανοίγει τις πόρτες του για να φιλοξενήσει τις σχολικές αναμνήσεις των κατοίκων της περιοχής που φοίτησαν σε αυτό, αλλά και να αποτελέσει το εφαλτήριο για τη γνωριμία της νέας γενιάς με την ιστορία της εκπαίδευσης του τόπου, χάρη στην αξιέπαινη προσπάθεια του Συλλόγου Γυναικών Θήσβης. Θα παρακαλούσα τον εκπρόσωπο του Σεβασμιωτάτου Θηβών και Λεβαδίας, κύριο Γεώργιο, να έρθει για ένα σύντομο χαιρετισμό. Η χαρά είναι μεγάλη που σήμερα βρίσκομαι ανάμεσά σας. Μεταφέρω τις πατρικές ευχές και ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Ποιμενάρχου μας. Θα ήθελε ο ίδιος σήμερα να ήταν εδώ, μαζί σας, ανάμεσά σας, να τελέσει ο ίδιος τον αγιασμό, αλλά αυτή την ώρα ο Σεβασμιότατος βρίσκεται από χτες στο Αγιώνυμο Όρος, στη Μονή Σίμωνος Πέτρας, για να γιορτάσουν εκεί με τους πατέρες